Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, γιατί μου το ζητήσατε. Είναι ένα βίντεο που το σκέφτηκα και θα παίζουμε μέχρι να χάσω. Να ξέρετε το βίντεο είναι πολύ μικρό γι' αυτό και θα προσώνουμε και σε Έλλη. Θα παίξουμε το Showdown. Πάμε να ξεκινήσουμε. Επίσης γράψτε μου σε σχόλια τι άλλο θα θέλατε να κάνω, να παίξω. Θα θέλατε 90, θα θέλατε Roblox, ό,τι θέλετε. Και ξεκινάμε. Πιπ, σε καλό λόμπι μας έβαλε. Τι να διαλέξω. Θα διαλέξω το Super Fire Times. Πάμε και έχει μια σέλη. Όμως θα πάω στο κουτί. Να ξέρετε τώρα ηχογραφώ το βίντεο. Δεν γίνεται, δεν με αφήνει ηχογραφή ταυτόχρονα. Πάμε για το πρώτο kill. Πάμε, βάλε τον. Βάλε τον! Και dead. Να ξέρετε ήταν 3 games, 3-4 games ήτανε. Αλλά δεν θα σας πω σε ποια θέση βγήκα. Καλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Και πάμε. Ωραίο όνομα έχω. Στίασα ενός φίλου μου. Μην μιλήσω. Παιδιά, θέλουμε να ετοιμάσουμε ένα βίντεο Fortnite με έναν φίλο μου που θέλει να κάνει βίντεο μαζί μου. Και τώρα δεν γίνεται γιατί έχει πάει κατασκήνωση. Άμα θέλετε πείτε μου. Δηλαδή, είναι ωραίο project. Ωραίο και αυτό. Πάμε για τον Dynamite και... dead. Πρώτη θέση. Κοιτάξτε δεξιά. Εκεί δείχνει και τα κύπελα. Έχω κομπλέ κύπελα. Megapik. Σήμερα θα μου γράψετε στα σχόλια, άμα θέλετε, η κλαμπ σας, άμα είστε σε κλαμπ, άμα έχει ολοκληρώσει το Megapik. Αύριο φεύγει. Η δικιά μου κλαμπ το έχει ολοκληρώσει το Megapik, πάλι καλά. Πάλι θα διαλέξω το ίδιο εδώ. Και ξεκινάμε ένα game, νέο game. Τι να σας πω τώρα. Θα άλλο παιχνίδι. Ναι. Να πούμε. Σκοτώνουμε. Εύκολο. Easy kill. There we go. Kill. Πάει και αυτό. Το καταστρέψαμε. Θα πάμε πάνω. Αυτός είναι δύσκολος. Έχετε πάνω μου, πρέπει να μαζέψετε Super Dead. W. Πάμε για το κουτί. Έχουμε δεύτερη μέχρι και το συν 4. Αυτό είναι καλό στη νέα σεζόν. Πάμε προς τον αντίπαλο, τον μυρίζομαι. Πάμε στο μονοπάτι. Φύσηξα λίγο το μύτη μου. Εκεί βγήκα δεύτερος και λέω δεν πειράζει γιατί είναι 30. Άρα θα συνεχίσουμε. Βγαίνουμε. Να σας το πω αυτό. Κοιτάξτε εκεί πέρα. Προσπαθώ να πάω. Είχα βάλει ένα στόχο να πάω 40.000 μέχρι να τελειώσει το καλοκαίρι. Όχι subscribe, δεν ξέρω να μιλάω. Να πάω στα κύπελα στο Brawl Stars. Και το κατάφερα και τώρα λέω και 45.000, αλλά είναι δύσκολο. Τον βλέπουμε τον νότις, εδώ είναι δύσκολο. Δεν είναι νότις, sorry Κοντζέλιους. Μας έρχεται. Και πεθάναμε. Γι' αυτό, bye!